Εγώ θα ήθελα ο Θεοχάρης με την Ελπίδα. Ο Θεοχάρης Ιωαννίδης με την Ελπίδα. Η πιο έκπληξη εικόνα, Δίδη μου, που δεν τους περίμενες να είναι μέσα στο σοου. Η πιο έκπληξη. Η πιο έκπληξη εικόνα. Δηλαδή θα πήγαινε, θα τρώγεται αυτός με αυτόν, αυτή με αυτόν. Πολλά ζευγάρια. Ποιο ζευγάρι λέει σου κάνει τρομερή εντύπωση? Δεν μπορεί να του δώσει αυτό το σοου που θα είναι κι εγώ. Στην αρχή, ας πούμε, με το Χρήστο και τη Μαριά. Μπεκαδόρου. Ναι, το Χρήστο Μπεκαδόρου. Εμείς τη λέμε έτσι, γιατί είναι ένα δώρο για μας, οπότε έρχεται. Ναι. Ξέρεις, ήταν λίγο κάπως, αλλά όμως τέριαξαν πάρα πολύ. Άρα όλα γίνονται. Εντάξει, στο επίπεδο αυτό πάντα. Έτσι. Για ένα καλό σκοπό φιλανθρωπικό όλα μπορούν να γίνουν. Εννοείται. Η Νέγκα είναι έτσι όπως τη βλέπουμε, έτσι μαγκάκι, αυστηρή. Μαγκάκι είναι. Είναι έτσι τόσο αυστηρή, δηλαδή και μεταξύ σας πίσω από τις κάμερες. Όχι, εγώ δεν τη θεωρώ αυστηρή καθόλου την Αθηναίδα. Ίσα ίσα που είναι ένας γλυκύτατος άνθρωπος, έχει άποψη, ό,τι λέει το τεκμηριώνει, έχει ένα ιδιαίτερο στυλ, έχει ένα ιδιαίτερο χιούμορ και μου αρέσει πολύ. Είναι πολύ ξεχωριστή η προσωπικότητα. Η κριτική σας ένας ενοχλεί? Όχι, καθόλου. Δεν έχει δηλαδή τύχει να πεις τι μου λέει τώρα? Όχι, για ποιο λόγο? Καθόλου. Τον Μαρτινέρη τον ενοχλεί? Τον Μαρτινέρη τον ενοχλεί? Δεν τον ενοχλεί. Πολλές φορές ο Δημήτρης στεναχωριέται γιατί προσπαθεί και έχει προσπαθήσει πολύ και νομίζω ότι όλοι το έχουν δει αυτό. Γιατί εμένα προσωπικά μου λένε ότι έχει κάνει μια σημαντική εξέλιξη, ειδικά στα τελευταία 3-4 live. Και καμιά φορά έτσι λίγο στεναχωριέται.